Ρε Αντώνικου, να δεις. Ήμουν τις προάλλες στην πλατεία, στο Playtime και παίζαμε μπάστρα. Εγώ, το Σφόγγιο, ο Ασβός και το Γιωτζή. Και περνάει εκείνη την ώρα πόξω μια κότσινη Ferrari. Και ποιος ήταν μέσα? Ο Σουμάχερ, πρέ. Schumacher. Ήρθε διακοπές στον Έθωνα, λέει, να το δει πάνω να πάρει κανένα νοικόπεδο. Και εκεί που συζητούσαμε, γυρίζει και λέει: έχει, λέει, κανέναν εδώ να κάνουμε καμιά κόντρα? Ξέρεις, όξω από το περιφερειακό. Και του λέω εγώ. Και πάμε εγώ με την πάπια τη φτιαγμένη και αυτός με τη Ferrari μπροστά την κότσινη. Στέλνουμε στα δυο σε μια γραμμή νήσια και δίνω στο Σφόγγιο τη χαρτούτσα να ρίξει για να ξεκινήσουμε. Πατά το δίκανο, κουέται ο κρότος και ξεκινά πρώτος ο Σουμάχερ. Μπροστά ο Σουμάχερ με 100, που πίσω εγώ με την πάπια με 80. Μπροστά ο Σουμάχερ με 150, πίσω εγώ με 130. Πατάω ο Σουμάχερ 200, 199, που πίσω επήρα του το slipstream. Κάμω δεξιά για να τον περάσω και εκεί που κάνει αυτός δεξιά έκανα αριστερά. Δεν είχε δεύτερη φορά να μπορέσει να αλλάξει, γιατί μόνο μια φορά μπορείς να αλλάξεις. Και εκεί που είμαστε δίπλα-δίπλα, τον κοιτάζω μες στα μάτια και τα μπλιμάρει στον εδρώτα. Πατά το γκάζι 250-280, δεν θυμούμαι πως είναι το πιο εκεί. Ψαρακώνουμε και πατώ το γκάζι δυνατά 310 εγώ. Μετά τη δεύτερη στροφή που πάνω από τη τσαπίκα, πατά αυτός μια 500. Και εγώ που πίσω, ψαρακωμένος και γκίζει, ο προφυλακτήρας μου πάνω στον προφυλακτήρα του. Στην αριστερή τη στροφή, κι που βγαίνεις που της ειρήνης στο βετζινάδικο, πατάω ο Σουμάχερ δυνατά και μπαίνει με τις πάντες 650. Ψαρακώνομαι ακόμα μια φορά και τι να δω. Ω πρετίδες, είναι μπαίνει η Δευτέρα στο παπί.